Όχι ρε. Άιντε Γιουρέκα, ωραίο. Λιοντάρι. Έχει και εγώ πώς θα βγάλω. Τράβουμε μία. Θα μου κατήρει, τράβα θα μου κατήρει, τράβα και εγώ. Ο Γιώργος τον τράβηξες. Άντε θα μου κατήρει, άντε. Δεν το θεωρείς. Εγώ δεν το κατάλαβα ότι είναι σκαλοπάτι και πήγα σιγά σιγά. Μετά γιατί κάποιος την πήραμε χώρα και εμείς. Όταν σταματάς, ο Αλέξο, ωραία παγκόσμια, δώσ' το. Έλα με φορά. Έχει κι άλλα. Όρμα, όρμα. Έλα γράφουμε τώρα, γράφουμε. Σημάδεψε καλά.